9 Σεπτεμβρίου του 2020 και φυσικά η πανδημία η οποία είναι ακόμα εδώ και μάλιστα το τελευταίο ελπίζουμε κύμα της θα το βιώσουμε, ελπίζω όχι με δύσκολο τρόπο, από εδώ και μπρος. Αγαπητοί συνάδελφοι, οι πληγές που άνοιξε η εφημερία στο Μουζάκι και κυρίως στις περισσότερες τοπικές κοινότητες ήταν πολλές και μεγάλες. Ενώ σκόρπισε ανίποτε θλίψη ο αδόκητος θάνατος της Ευδοκίας που χάθηκε στα νερά του φουσκωμένου Παμίσου εκείνη τη μαύρη νύχτα. Το σοκ όλων μας ήταν τόσο ισχυρό που οι ψυχολογικές και κοινωνικές συνέπειες του έναν χρόνο μετά είναι ακόμα εμφανείς. Του λόγου του αληθές, αποδείχθηκε στην πρόσφατη κακοκαιρία όπου ο φόβος για επανάληψη του εφιάλτη ήταν πολύ έντονος στους περισσότερους από εμάς. Και δικαίως, αφού οι καθοριστικές αποκαταστάσεις που ανέλαβε να εκτελέσει η πολιτεία δεν ξεκίνησαν όπως πολύ περιμέναμε το προηγούμενο διάστημα, αλλά ευελπιστούμε στο αμέσως επόμενο διάστημα, σύμφωνα και με τις διαβεβαιώσεις που έχουμε, να ξεκινήσουν τα μεγάλα έργα για να μπορέσουμε να κάνουμε όσο το δυνατόν τις καλύτερες αποκαταστάσεις. Και φυσικά, οι συνδημότες μας να αισθάνονται ασφαλείς. Σταθήκαμε στο ύψος των περιστάσεων, γιατί στη διάρκεια εξέλιξη του καταστροφικού φαινομένου και ειδικά την επόμενη μέρα, η διοίκησή μας στάθηκε όντως στο ύψος των περιστάσεων, πραγματοποιώντας πολλές κέρυες παρεμβάσεις σε διάφορα σημεία του Δήμου, σε υποδομές, σε οδικό δίκτυο εντός και εκτός των τοπικών κοινοτήτων, προσβάσεις οικισμών, αγροτεχνοτροφικών εγκαταστάσεων και άλλα, όπου υπήρχαν σοβαρά προβλήματα. Δεν χάσαμε καθόλου χρόνο. Ιεραρχήσαμε τις ενέργειες και τα έργα της γρήγορης επαναφοράς στη χαμένη κανονικότητα. Παράλληλα, είχαμε άμεση συνεργασία με την Περιφέρεια Θεσσαλίας για παρεμβάσεις άμεσης προτεραιότητας, βρίσκοντας ομολογουμένως σε ουσιαστική ανταπόκριση. Μέσα σε χρόνο ρεκόρ για τα χρονικά βαριά πληττόμενο ΟΤΑ από ακραία φαινόμενα, αρχές του 2021, καταθέσαμε σε όλα τα αρμόδια Υπουργεία Τεχνικά Δελτία Αναγκαίων Έργων ύψους περίπου 50 εκατομμυρίων ευρώ. Πολλά από αυτά περιλαμβάνονται στο κατάλληλο έργων που θα εκτελέσει για εκτέρνα στην περιοχή μας, με πρώτα αυτά του νέου περιφερειακού δρόμου και του σύγχρονου κέντρου υγείας Μουζακίου, για τα οποία προχθές ο Περιφερειάρχης Θεσσαλίας, ο Κώστας Αγοραστός, ο οποίος βρέθηκε εδώ, μας ανακοίνωσε ότι ξεκινούν άμεσα. Σε ό,τι αφορά στην κεντρική διοίκηση, σας λέω ότι αμέσως μετά τη μεγάλη καταστροφή ασκήσαμε πολύ μεγάλη πίεση για να εγκρίνει έκτακτες χρηματοδοτήσεις, διότι ο Δήμος, όπως ήταν φυσικό, δεν μπορούσε να καλύψει το υψηλό επιχειρησιακό κόστος των άμεσων αποκαταστάσεων που έπρεπε να γίνουν για να λειτουργήσουν οι άνθρωποι και γενικότερα η τοπική μας κοινωνία. Έτσι, μέσα στο 2021, ο Δήμος Μουζακίου υποχορηγήθηκε για την αντιμετώπιση των συνεπειών του Ιαννού συνολικά με 4,7 εκατομμύρια ευρώ από το Υπουργείο Εσωτερικών και 1 εκατομμύριο ευρώ από το Υπουργείο Υποδομών, ενώ διέθεσε γύρω στο 1 εκατομμύριο ευρώ ως αρρωγή σε πλημμυρόπιπτους συνδημότες. Όλα αυτά τα χρήματα αξιοποιήθηκαν για εκτέλεση εργασιών στα χωριά μας, αλλά και στην πόλη του Μουζακίου, γύρω του ποταμού Παμίσου, στις γέφυρες και στα πρανή που είχαν υποστεί σοβαρές ζημιές. Χαρακτηριστικό παράδειγμα αποτελεί το έργο που υλοποιήθηκε τους περασμένους μήνες και είναι το αποκατάσταση ζημιών των οδικών υποδομών και των συνοδόντων υδραυλικών έργων του Δήμου Μουζακίου, Περιφερειακής Ενότητας Καρδίτσας, που επλήγει από τη φυσική καταστροφή της 18ης και 19ης Σεπτεμβρίου 2020, προϋπολογισμού 1 εκατομμύριο ευρώ. Και περιλαμβάνει αποκαταστάσεις ζημιών στις παρακάτω θέσεις. Είναι θέσεις οι οποίες πιο πολύ τις γνωρίζετε, αλλά θα δοθούν οι πίνακες και θα δοθούν και στη δημοσιότητα όπως ολόκληρος ο υπολογισμός για να δείτε. Να μην τους αναφέρω τώρα, είναι στα κανάλια, στη Μαγουλίτσα Λαζαρίνα, οδό οικισμού Καραϊσκάκη, αποκατάσταση οδού και τεχνικών έργων στην Πορτή, στον πύργο Ιθώμη, στο Ανθοχώρη, στη Δρακότρυπα, στον Άγιο Ακάκιο, σε κατολιστήσεις στον οικισμό Λιβάδια και σε κατολιστήσεις απέναντι στη θέση Φαντής προς οικισμό Λιβάδια. Και φυσικά και στο Αγναντερό, που κάναν την αποκατάσταση οδού προς την Πετρίτσα, μήκος 800 μέτρων. Να επισημάνω ότι η τελευταία κακοκαιρία του διημέρου 10 και 11 Δεκεμβρίου επιδείνωσε σημαντικά τα προβλήματα του Ιαννού σε πολύ επιβαρημένες με ζημιές τοπικές κοινότητες, που δεν χρειάζεται τώρα να τις αναφέρω. Όμως εδώ και μέρες εργάζονται εκεί τεχνικά συνεργεία με εντολές από τη Δημοτική Αρχή για να δώσουν λύσεις. Σε ό,τι αφορά στα σχολεία και δημοτικά κτίρια που χτυπήθηκαν από την καταστροφική μανία του κυκλώνα, και εκεί οι παρεμβάσεις του Δήμου ήταν άμεσες και αποτελεσματικές, με την εκτέλεση του έργου αποκατάστασης ζημιών στεγών σχολείων και δημοτικών κτηρίων Δήμου Μουζακίου από τη φυσική καταστροφή της 18ης και 19ης Σεπτεμβρίου 2020, προϋπολογισμού 1.400.000 ευρώ, και με το συγκεκριμένο έργο έγιναν εργασίες αποκατάστασης στεγών στα παρακάτω κτίρια, στο πρώτο Δημοτικό Σχολείο Μουζακίου, στο δεύτερο Δημοτικό, στον Παιδικό Σταθμό Μουζακίου, στο Γυμνάσιο Μουζακίου, στο Λύκειο, στο Δημοτικό 2, στο πρώτο και τέταρτο Νηπιαγωγείο, στο Δημοτικό Σχολείο Αγναντερού, στο κτίριο της Μαθητικής Εστίας και στο Νηπιαγωγείο Λαζαρίνας. Ένα έργο που θα πρέπει να τονίσουμε ότι έχει ολοκληρωθεί άμεσα και έχουν παραδοθεί τα σχολεία στη μαθητιώσα νεολαία μας. Σε αυτό το σημείο θα πρέπει να υπογραμμίσω ότι τον χρόνο που διανύσαμε, τα έργα που δημοκρατήθηκαν ή βρίσκονται σε εξέλιξη,
και οι μελέτες νέων που οριμάζουν είναι ύψος 10.748.000 ευρώ. Ειδικότερα, δημοπρατήθηκαν έργα 4.230.000 ευρώ, ενώ είναι έτοιμο προς δημοπράτηση το μεγάλο έργο της ενεργειακής αναβάθμισης του κλειστού γυμναστηρίου Μουζακίου, ύψος 730.000 ευρώ. Παράλληλα, σε πλήρη εξέλιξη είναι έργα ύψος 4.434.565 ευρώ, ενώ οριμάζουν μελέτες συνολικού κόστους 954.954 ευρώ. Να αναφέρω δε πως στο πρόγραμμα Αντώνης Τρίτσης καταθέσαμε προτάσεις που ξεπερνούν τα 22 εκατομμύρια ευρώ, εκ των οποίων έχουν εγκριθεί τα 6,5 εκατομμύρια για την ίδρυυση. Αναμένουμε τις επόμενες εβδομάδες την έγκριση της αγροτικής οδοπίας, ένα τεράστιο έργο, το μεγαλύτερο έργο αγροτικής οδοπίας που έχει γίνει ποτέ στο Δήμο μας, 3,7 εκατομμύρια και αφορά σε 25 χιλιόμετρα αγροτικής οδοπίας. Και από τις υπόλοιπες προτάσεις, ορισμένες περιμένουμε να εγκριθούν στο εγγύς μέλλον και τα υπόλοιπα να τα εντάξουμε σε νέα χρηματοδοτικά εργαλεία που έρχονται, όπως είναι το Ταμείο Ανάκαμψης, το νέο ΕΣΠΑ 2021-2027 κτλ. Ωστόσο, η διοίκησή μας τον τελευταίο χρόνο δεν επικεντρώθηκε μόνο στα έργα. Ήμασταν στο πλευρό των ευπαθών και των αδυνάτων, γιατί η κοινωνική πολιτική για μας είναι πάρα πολύ σημαντικό πράγμα και εκεί εστιάζουμε. Τόσο η ΑΝΟΣ όσο και η μένουσα πανδημία της COVID-19 δημιούργησαν πρωτόγνωρες και πολύ δύσκολες καταστάσεις με ολόκληρες οικογένειες να αδυνατούν πλέον να καλύψουν ακόμα και τις βασικές ανάγκες διαβίωσης. Φυσικά η Εκκλησία και ο κλήρος είναι πάντα μπροστάρδες στη στήριξη των αδυνάτων και συνεργαστήκαμε άριστα με την Εκκλησία. Όμως ο Δήμος Μουζακίου, ιδιαίτερα τον τελευταίο χρόνο, ήταν πολύ δραστήριος στον ευαίσθητο τομέα της κοινωνικής πρόνοιας, με τις δομές του ΔΙΚΕΔΗΜ, κέντρα κοινότητας που θα ήθελα να αναφερθώ, χωρίς να κουράσω βέβαια σε λίγο, να παρουσιάζουν αξιοσημείωτη κινητικότητα και αποδεκτικότητα με πολύ θετικό αντίκτυπο στον κόσμο. Συγκεκριμένα, στο πλαίσιο εφαρμογής του προγράμματος Βοήθεια στο Σπίτι, στο Δήμο μας ωφελήθηκαν συνολικά 251 άτομα. Από αυτά, 85 άτομα στη Δημοτική Ενότητα Μουζακίου, 83 άτομα στη Δημοτική Ενότητα Παμίσου και 83 άτομα στη Δημοτική Ενότητα Φαναρίου. Επίσης, εξυπηρετήθηκαν 50 ευπαθή άτομα για τον εμβολιασμό κατά της COVID-19, εκ των οποίων 10 άτομα μεταφέρθηκαν με τα υπηρεσιακά οχήματα, συνοδεία νοσηλεύτριας από την οικία τους, σε εμβολιαστικά κέντρα και αντίστροφα. Παράλληλα, από τη διανομή εισιτίου οφειλούνται συνολικά 32 άτομα στη Δημοτική Ενότητα Μουζακίου, 10 άτομα στη Δημοτική Ενότητα Φαναρίου και 25 άτομα στη Δημοτική Ενότητα Παμίσου. Πλούσια ήταν η δραστηριότητα του Δήμου μέσω και του νομικού προσώπου Πολιτισμός, Αθλητισμός, Νεότητα, στη διάδοση του αθλητικού ιδεώδους στην νεολαία μα και στην ανάδειξη της πολιτιστικής παράδοσής μας. Διοργανώθηκαν πολλά τουρνουά ποδοσφαίρου, μπάσκετ, βόλεϊ, με τη συμμετοχή γνωστών ομάδων αλλά και εθνικών αντιπροσωπιών που δείχνουν ιδιαίτερη προτίμηση στο Μουζάκι. Τελευταία μεγάλη συνάντηση που έγινε στο κλειστό γυμναστήριο Μουζακίου ήταν το πρώτο Super Cup Final μπάσκετ με αμαξίδιο, η οποία πρόβαλε το Δήμο σε όλη τη χώρα. Δεσμευόμαστε φυσικά ότι στο μέλλον αυτές οι διοργανώσεις θα γίνονται ολοένα και περισσότερες. Καθώς είναι γνωστό πλέον ότι ο Δήμος Μουζακίου διαθέτει άριστα συντηρημένες και εξοπλισμένες εγκαταστάσεις, όπως το κλειστό γυμναστήριο και φροντισμένο χώρο φιλοξενίας. Ο λόγος για τη μαθητική εστία, την οποία προσέχουμε ως κόρεο οφθαλμού, διότι αποτελεί μεγάλο ατού του Δήμου σε ό,τι αφορά την προσέλκυση αθλητών και ομάδων υψηλού επίπεδου, αλλά και επιστημονικών αντιπροσωπιών για σημαντικές ημερίδες και συνέδρια στην περιοχή. Σε ό,τι αφορά τα πολιτιστικά δρόμενα, υπενθυμίζω ότι φέτος την Άνοιξη τα Καραϊσκάκια τίμησε με την παρουσία της η πρόεδρος της Δημοκρατίας, κυρία Κατερίνα Σακελαροπούλου, η οποία αποδέχθηκε σχετική πρόσκληση της Δημοτικής Αρχής. Λίγο αργότερα, αρχές του καλοκαιριού, επισκέφθηκε το Δήμο μας και η πρόεδρος της Επιτροπής Ελλάδα 2021, κυρία Γιάννα Αγγελοπούλου, κατόπιν και πάλι δικής μας πρόσκλησης. Και απόρρια της επίσκεψής ήταν η επισημοποίηση πλέον της μετατροπής του σπιτιού του Καραϊσκάκη στο Μαυρομάτι σε ψηφιακό μουσείο, ένα έργο προϋπολογισμού 527.000 ευρώ, το οποίο ως γνωστόν εντάχθηκε στο αυτοδιοικητικό πρόγραμμα Αντώνης Τρίτσης, είναι εκτός πλαφών και περιμένουμε και αυτό σχεδόν σύντομα να εγκριθεί για να μπορέσουμε να δημοπρατήσουμε και να μετατρέψουμε το σπίτι σε ψηφιακό μουσείο. Να πω ακόμα πως στο ίδιο πρόγραμμα του Αντώνης Τρίτσης εντάξαμε και δημοπρατήσαμε το μεγάλο έργο ύψος 1.773.000 ευρώ αντικατάσταση αγωγών εσωτερικού δικτύου ίδρυυσης κοινότητα Μαγουλίτσας και Συνοικισμού Γεωργίου Καραϊσκάκη και κατασκευή εξωτερικού υδραγωγείου Συνοικισμού Γεωργίου Καραϊσκάκη Μαυρομάτιου. Ένα έργο που οι ηλεκτρονικές προσφορές λήγουν αύριο και αποσφραγίζονται δηλαδή από την Παρασκευή. Φυσικά, θα ήθελα να αναφερθώ και στις επιχειρήσεις του Δήμου και στα νομικά πρόσωπα και να πω ότι είναι μεγάλη η προσφορά της ΔΕΙΑΜ. Μιας και αναφέρθηκα στην ίδρυυση, δεν μπορώ να μην υπογραμμίσω τη μεγάλη της προσφορά στην προσπάθεια που καταβάλουμε για την αναβάθμιση των δημοτικών υπηρεσιών προς τους δημότες. Έχουμε λοιπόν και λέμε, αυτή την περίοδο υλοποιείται το έργο αντικαταστάσεις ιδρύευσης ΔΕΠΑ Μίσου προϋπολογισμού 2.991.000 ευρώ, το οποίο είναι ενταγμένο στο πρόγραμμα Φιλόδημος 1 και μεταφερόμενο στο πρόγραμμα Αντώνης Τρίτσης του Υπουργείου Εσωτερικών.
Το έργο υλοποιείται κανονικά και η εργολαβική σύμβαση που υπογράφηκε για την κατασκευή του ανέρχεται στο 1.338.000 ευρώ και αφορά στα 4 χωριά της Δημοτικής Ενότητας Παμίσου, Κρανιά, Μαγούλα, Ριζοβούνη και Παλαιοχώρη. Επιπλέον, εντάχθηκε στο Αντώνη Τρίτσης η πράξη βελτιώση υποδομών ίδρυυσης στο Δήμο Μουζακίου συνολικού προπολογισμού 6,5 εκατομμυρίων, η οποία περιλαμβάνει τα παρακάτω υποέργα, προμήθεια εγκατάσταση και θέση λειτουργία του συστήματος ελέγχου διαρροών, τηλέλεγχος, τηλεχειρισμός του δικτύου ίδρυυσης του Δήμου Μουζακίου, προϋπολογισμού 4.947.000 ευρώ. Για το εν λόγω υποέργο έχει κινήσει ήδη η διαγωνιστική διαδικασία. Υπάρχουν ανάδοχοι και ανοίγουν τις προσφορές και κοιτάνε τα δικαιολογητικά οι υπηρεσίες για να γίνει η κατακτήρωση της προμήθειας. Το άλλο έργο είναι η αντικατάσταση αγωγών ιστορικών δικτύων ίδρυυσης Μαγουλίτσας και συνοικισμού Γεωργίου Καραϊσκάκη, που είπα πριν, 1.400.000 ευρώ. Ανόρυξη υδρευτικών γεωτρήσεων προς αντικατάσταση υφιστάμενων στη Δημοτική Κοινότητα Μουζακίου, προϋπολογισμού 97.000 ευρώ. Και δαπάνες οργανισμών κοινής ωφέλειας, προϋπολογισμού 17.000 ευρώ. Δαπάνη διαχείριση κόστος απολύτων εξκαφών 14.000 ευρώ. Και σημειώνεται το υπόλοιπο του κονδυλίου της χρηματοδότησης αφορά την κάλυψη του διοικητικού κόστους του Δήμου Μουζακίου και του κόστου προετοιμασίας του φακέλου για την υποβολή της πρότασης ποσών 97.000 ευρώ. Σε ό,τι αφορά στις αιτήσεις χρηματοδότησης που έγιναν για τον Αντώνη Τρίτσης, αυτές αφορούν τα παρακάτω έργα. Στον άξονα προτεραιότητας περιβάλλοντος πρόσκλησης ΑΤΑΦ3 των εταίρων προγράμματος, υπευλήθη η πράξη με τίτλο Παρεμβάσεις και δράσεις βελτίωσης διαχείρισης ενέργειας και αξιοποίησης ανανεώσιμων πηγών ενέργειας στις υποδομές διαχείρισης υδάτων του Δήμου Μουζακίου, συνολικού προϋπολογισμού 1.400.000 ευρώ περίπου. Το οποίο περιλαμβάνει δύο υποέργα, προμήθεια και εγκατάσταση συστημάτων εξοικονόμησης ενέργειας και βελτίωση λειτουργίας των υποδομών ίδρυυσης του Δήμου Μουζακίου, προϋπολογισμού 532.000 ευρώ, προμήθεια εγκατάσταση και θέση λειτουργία φωτοβολταϊκού σταθμού ισχύως περίπου 1 ΜΒ για βελτίωση ενεργειακής αυτονομίας με χρήση ανανεώσιμων πηγών ενέργειας της ΔΕΑ Μουζακίου, προϋπολογισμού 865.000 ευρώ. Β. Στον άξονα προτεραιότητας περιβάλλον της πρόσκλησης ΑΤΑΦ03 του ανωτέρου προγράμματος, υπευλήθη πράξη με τίτλο Δίκτυα αποχέτευσης ακαθάρτων γελάνθης λαζαρίνας του Δήμου Μουζακίου με προϋπολογισμό 4 εκατομμυρίων με ΦΠΑ. Υπάρχει το παρόν, υπάρχει όμως και το μέλλον. Επομένως, σε αυτή την περίοδο, υποσχεδιασμό και ορίμανση μέσα στην προγραμματική περίοδο είναι τα εξής έργα. Αντικατάσταση εσωτερικού δικτύου ίδρυυσης ΤΑΦΚΑΠΑ Ελληνοπύργου, αντικατάσταση εσωτερικού δικτύου ίδρυυσης ΤΑΦΚΑΠΑ Αγίου Ακακίου, αντικατάσταση εσωτερικού δικτύου ίδρυυσης ΤΑΦΚΑΠΑ Βοτσουνιάς. Και τέταρτον, κατασκευή εξωτερικού υδραγωγείου και δικτύου διανομής για την υδροδότηση συνοικισμών Οξιάς. Θα ήθελα να αναφερθώ σε αυτό το σημείο και στις επιχειρήσεις τις οποίες έχουμε, αλλά και στα νομικά πρόσωπα, αρχής γενομένης από το νομικό πρόσωπο του Δημοσίου Δικαίου, και να αποδώσω τα εύσημα φυσικά και στην πρόεδρο, η οποία έφυγε, και στη νέα πρόεδρο, αλλά φυσικά και στο Διοικητικό Συμβούλιο του νομικού προσώπου, που έχει υπό την υποπτία τους τα γήπεδα, τους παιδικούς σταθμούς. Οι παιδικοί μας σταθμοί και τα παιδιά μας, οι γονείς δεν πληρώνουν τροφεία γι' αυτό. Εναντίον, τα βάουτσερ τα οποία έρχονται είναι πάρα πολλά και υπάρχει ένα πολύ καλό ταμιακό υπόλοιπο στα ταμεία του νομικού προσώπου. Και βέβαια βοηθάμε και τους πολιτιστικούς συλλόγους και τους αθλητικούς συλλόγους. Και προμετωπίδα σε όλο αυτό είναι φυσικά το κλειστό γυμναστήριο Μουζακίου, το οποίο κλειστό γυμναστήριο το έχουμε επανδρώσει πλέον με δύο άτομα και φιλοξενούμε εκεί, έχουμε φιλοξενήσει και εθνικές ομάδες και σε συνδυασμό με τη μαθητική εστία, που εκεί οι φιλοξενίες είναι πάρα πολλές και μπορούμε έτσι να αναπτύξουμε το τουριστικό προϊόν, διότι ο αθλητικός τουρισμός είναι ένας τουρισμός το οποίο αναπτύσσεται και εμείς επενδύουμε πάρα πολλά σε αυτόν. Βέβαια, μέσα στη μαθητική εστία, και να πω και να δώσω τα συγχαρητήρια και στις γυναίκες που δουλεύουν εκεί, φιλοξενούμε το Κέντρο Περιβαλλοντολογικής Εκπαίδευσης Μουζακίου, που κάνει ένα τεράστιο έργο. Λειτουργούν 53 τέτοια κέντρα σε όλη την Ελλάδα. Ένα από εμάς, ένα από αυτά λειτουργούν στο Δήμο μας και το φιλοξενούμε στην μαθητική εστία. Και σε συνδυασμό, όπως είπαμε και πριν, με το κλειστό γυμναστήριο, το οποίο έχουμε προβλέψει και περιμένουμε να δημοπρατήσουμε το πρόγραμμα εξοικονομώ 780.000 ευρώ. Έχουμε κάνει συντήρηση στο παρκέ το καλοκαίρι που μας πέρασε και έχουμε προμηθευτεί με 4 μεγάλα τεράστια κλιματιστικά, τις λεγόμενες ντουλάπες, για να μπορέσουμε να κάνουμε όσο το δυνατόν πιο εύκολη τη ζωή και, την άθληση των παιδιών μας και των συλλόγων μας. Για τη ΔΙΑ μιλήσαμε, είναι μια τεράστια επιχείρηση που υλοποιεί πάρα πολύ μεγάλα έργα και θα πρέπει εδώ να πω ότι έχει έναν ικανότητα προϊστάμενο που πραγματικά είναι η ψυχή της επιχείρησης, αλλά και εξαιρετικούς υπαλλήλους με εργατοτεχνικό προσωπικό που δεν έχει ποτέ ωράριο, αργίες και με αυταπάρνηση κάνει πάρα πολύ καλά τη δουλειά του. Και φυσικά ένα διοικητικό συμβούλιο που δίνει τις κατευθύνσεις και χαράσει την πολιτική της επιχείρησης, και θα πρέπει και εδώ
να πω και στους συγκεκριμένους ανθρώπους ένα ευχαριστώ και να τους αποδώσω τα εύσημα. Για τα κέντρα κοινότητας θα πρέπει να μιλήσουμε και να πούμε για τις δύο εξαιρετικές κοπέλες, κοινωνική λειτουργό και ψυχολόγο, που δουλεύει εκεί. Και φυσικά, πέρα από τη δουλειά που κάνουν για την ψυχολογική στήριξη, για τους αστέγους, βοηθούν πάρα πολύ τις ευπαθείς ομάδες. Και τα κέντρα κοινότητας, η λειτουργία τους θα συνεχιστεί. Έχουν προληφθεί πλέον μέσα στο ΕΣΠΑ το καινούργιο του 2021-2027. Θα διατηρηθούν λοιπόν οι δύο θέσεις εργασίας και μάλιστα θα εμπλουτιστεί με μία ακόμα επιστήμονα, που κατά πάσα πιθανότητα θα είναι ένας κοινωνικός λειτουργός ακόμα. Βέβαια, για τη ΔΚΕΔΗΜ, τι να πούμε, είναι μια επιχείρηση η οποία πάντα, όσο καιρό έχει ιδρυθεί, είναι δίπλα στο Δημότη και είναι η υπηρεσία και η επιχείρηση που είναι πιο κοντά στο Δημότη και χαράσει τη δικιά της την κοινωνική πολιτική του Δήμου. Να μιλήσουμε για το βοήθεια στο σπίτι, που μέσα στην πανδημία ήταν όλα τα παιδιά του βοήθεια στο σπίτι πάνω και πάντα δίπλα σε οποιονδήποτε είχε το οποιοδήποτε πρόβλημα. Λειτουργήσαμε το κοινωνικό συσίτιο, δουλεύουν τα ΤΕΒΑ. Είμαστε έτοιμοι πλέον να λειτουργήσουμε σε πάρα πολύ σύντομο χρονικό διάστημα το κοινωνικό παντοπολείο, το οποίο πήγε πίσω ξεκάθαρα από ένα λάθος γραφειοκρατικό. Τράπεζα Ρουχισμού, επίσης, το κοινωνικό παντοπολείο θα δουλέψει. Τα ΚΔΑΠ ιδρύσαμε νέα τμήματα και φυσικά το Δημοτικό Οδείο, το οποίο Δημοτικό Οδείο είναι, ούτε το φανταζόμασταν στο παρελθόν, ότι τα παιδιά μας θα πηγαίνουν οδείο στο Μουζάκι και δεν θα πηγαίνουν στα Τρίκαλα και στην Καρδίτσα, και πραγματικά είναι μια κατάκτηση που έρχεται από τις προηγούμενες επιχειρήσεις και από τους προηγούμενους προέδρους και από την προηγούμενη Δημοτική Αρχή. Και εδώ θα πρέπει να αποδώσουμε τα εύσημα και στον πρόεδρο, ο οποίος κάνει πάρα πολύ καλά τη δουλειά του, φυσικά σε όλους τους εργαζόμενους, σε όλες τις δομές, και στον διευθυντή, ο οποίος είναι εκεί, αλλά και στις προηγούμενες διοικήσεις, και στον Νίκο Ζαρνακούπη, στη Φανή Τζιρογιάννη, στον Καλαμπαλή και τον Θωμά, σε ανθρώπους που πέρασαν και πραγματικά αφήσανε το στίγμα τους πάνω σε αυτό το θέμα, πάνω σε αυτό το κομμάτι. Πραγματικά η κοινωνική πολιτική είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό πράγμα και δίνουμε ιδιαίτερη έμφαση σε αυτό και θα συνεχίσουμε να δίνουμε ιδιαίτερη έμφαση σε αυτό. Αγαπητοί συνάδελφοι, ένα χρόνο μετά τον Ιαννό, που ανεφισβήτητα κυριάρχησε στα τοπικά δρόμενα του 2021 λόγω των εκτεταμένων κοινωνίων οικονομικών συνεπειώτων με βάση τα μέσα, τα διαθέσιμα κονδύλια και το υπάρχον ανθρώπινο δυναμικό, ως Δημοτική Διοίκηση τα καταφέραμε αντικειμενικά πάρα πολύ καλά. Με την καθοριστική συμβολή όλων των διοικητικών στελεχών και υπαλλήλων των δημοτικών υπηρεσιών, που κυριολεκτικά υπερέβαλαν εαυτούς, πράξαμε ότι ήταν ανθρωπίνως δυνατόν, ίσως και παραπάνω, για να ξανασταθούν όρθιοι στο γρηγορότερο οι τοπικές κοινωνίες και να επανακινήσει τη δραστηριότητά του ο επαγγελματικός και επιχειρηματικός κόσμος. Αλλά σίγουρα υπάρχουν ακόμα πολλές εκκρεμότητες που θα πρέπει να διευθετηθούν το συντομότερο δυνατό, και γι' αυτό υπεύθυνο είναι το κράτος. Έχουν δημιουργηθεί προβλήματα που η τοπική αυτοδιοίκηση, και να θέλει πολλές φορές να επέμβει, δεν μπορεί να το κάνει για να αντιμετωπίσει λόγω αναρμοδιότητας και φυσικά έλλειψης μέσων και πόρων. Ένα παράδειγμα είναι οι σοβαρές ζημίες που υπάρχουν στις υποδομές μέσα στις τοπικές κοινότητες, όπως η Οξιά, η Βατσουνιά, η Κρυοπηγή, η Δρακότυπα, το Ανθοκόρι, όπου η Ιαννός σε πολλά σημεία του κυριολεκτικά άλλαξε τη μορφολογία του εδάφους. Επιπλέον, κάποια έργα έχουν καθυστερήσει σε κατεστραμμένους δρόμους και γέφυρες που έπρεπε να ξεκινήσουν τον Μάιο, ώστε να αξιοποιηθεί η θερινή περιβαλλοντική μνημεία. Ας ελπίσουμε όμως ότι δεν θα ξαναζήσουμε παρόμοια καταστροφή τους επόμενους μήνες, αν και η περίφημη κλιματική κρίση, θα έλεγα πλέον, μας δείχνει συνεχώς τα δόντια της. Υπάρχουν όμως ευήκοα όρτα και στην κυβέρνηση και σε ανθρώπους και σε πολιτικούς άντρες και σε υπουργούς, οι οποίοι είναι πάρα πολύ σημαντικοί. Είμαστε σε επαφή με αυτούς. Είναι κοντά μας, είναι δίπλα μας και ευελπιστούμε πως θα μπορέσουν να έρθουν και οι απαραίτητες χρηματοδοτήσεις και οι αναγκαίες χρηματοδοτήσεις για να συνεχίσουμε τα έργα που τόσο έχουμε μεγάλη ανάγκη. Είμαστε σε συνεχή επαφή και θεωρώ ότι είναι θέμα χρόνου να ξεκινήσουν τα μεγάλα έργα που, όπως είπα και πριν, θα μας δώσουν ξανά πίσω την ασφάλεια για να μπορούμε να κοιμόμαστε ήσυχοι, διότι αυτό που είπα, ότι μας έχουν δημιουργηθεί ψυχολογικά προβλήματα από τον Ιαννό, είναι μια πραγματικότητα. Νομίζω όμως το πολύ εγγύς μέλλον όλα αυτά θα είναι παρελθόν. Εμείς ως Δημοτική Αρχή συνεχίζουμε την επίπονη και αποτελεσματική προσπάθεια για βελτίωση των συνθηκών διαβίωσης των δημοτών μας. Το ίδιο ισχύει ασφαλώς και για την άσκηση πιέσεων στην κεντρική εξουσία, ώστε τα αιτήματά τους να γίνονται πράξη με γνώμονα πάντα το κοινό συμφέρον. Εργαστήκαμε συντονισμένα και το φυσικό αέριο αποτελεί πλέον τη βασική πηγή ενέργειας δημοτικών κτηρίων, σχολικών συγκροτημάτων και πολλών κατοικιών στη δημοτών μας στο Μουζάκι, όταν σε άλλους δήμους αποτελεί ακόμη άπιαστο όνειρο. Αναλάβαμε την πρωτοβουλία και μετά από συνεχείς επαφές και διαβουλεύσεις δημιουργήσαμε το νέο τομέα ΕΚΑΒ στην πόλη μας, αναβαθμίζοντας σημαντικά τις υπηρεσίες πρωτοβάθμιας περίθαλψης σε όλο το Δήμο. Αφού γραστήκαμε τις τοπικές ανάγκες για την αγωνία των συνδημοτών μας και συστήσαμε τη Δημαρχία Πολιτικής Προστασίας και Αποκατάστασης Φυσικών Καταστροφών,
προκειμένου να αντιδυναμώσουμε το αίσθημα ασφάλειας που έχει τρωθεί σε μεγάλο βαθμό από την καταστροφική επέλαση του Ιαννού. Ο Δήμος μας αναπτύσσει μια πολύπλευρη και ολοκληρωμένη κοινωνική πολιτική που στηρίζει σε ευπαθείς ομάδες. Ασφαλώς και έχει ακόμα παθογένειες και προβλήματα με τα οποία αναμετρούμεθα καθημερινά. Ωστόσο, η πρόοδος που συντελείται σε όλους τους τομείς των αρμοδιοτήτων μας είναι πια ορατή από τον καθένα και ουδής μπορεί να την αρνηθεί. Θέλω να σας ευχαριστήσω όλους. Να ευχαριστήσω όλους τους συνεργάτες μου και τα στελέχη της Δημοτικής Αρχής, είτε ανήκουν στη νέα πορεία, είτε σε άλλες παρατάξεις, που συνεργαστήκαμε και θα συνεργαστούμε από τη στιγμή που υπάρχει κοινή φιλοσοφία. Θέλω να ευχαριστήσω επίσης τα μέλη του Δημοτικού Συμβουλίου για τη συνεργασία σε πολλά κρίσιμα ζητήματα, αλλά και για τις σε πολλές περιπτώσεις επικοδομητικές διαφωνίες μας, άσχετα που σήμερα δεν βρίσκονται εδώ όλοι. Και δεν είναι δικιά τους η ευθύνη. Παρασύρονται όπως παρασύρονται πολλές φορές. Αν θυμάστε, πήραμε μια πάρα πολύ σπουδαία απόφαση το Μάιο του 20 για να μειώσουμε τα δημοτικά τέλη των δημοτών μας και το τέλος των παρεπιδημούντων. Αλλά δυστυχώς ξανά τότε οι Δημοτικοί Σύμβουλοι είχαν παρασυρθεί και ευτυχώς αυτή εδώ η παράταξη έδειξε την υπευθυνότητα και πέρασε τη συγκεκριμένη μείωση από τη στιγμή που υπήρχαν οι νομοθετικές ρυθμίσεις. Και για να μην αδικήσω, επειδή μίλησα πριν για απόντες και απόσεις Δημοτικού Συμβούλου των άλλων παρατάξεων, να πω στον Γιώργο Παναγόπουλο που είναι εδώ, ότι βέβαια αυτό δεν τον αφορά. Αφορά σε όλους τους υπόλοιπους εκτός από τον Γιώργο, ο οποίος και σε αυτή τη συνεδρίαση δείχνει την υπευθυνότητα και τη σοβαρότητα που τον διακρίνει. Ασφαλώς, να ευχαριστήσω ιδιαίτερα τους εργαζομένους του Δήμου, οι οποίοι εκτός των άλλων καθηκόντων τους έχουν ανταπεξέλθει άρεστα στις δυσκολίες του COVID-19, κρατώντας υπηρεσίες όρθιες και λειτουργικές. Δεν επαναπαυόμαστε, ασφαλώς. Είναι δεδομένο και το γνωρίζουμε ότι το τέλος της πανδημίας θα βρει την κοινωνία κουρασμένη με σοβαρά και πολυπίκυλα προβλήματα. Για τούτο, παράλληλα με την υλοποίηση του σχεδίου μας για το μέλλον του Δήμου, εργαζόμαστε ακόμη πιο σκληρά και μεθοδικά, ώστε όταν τελειώσει η περιπέτεια που ζούμε, να είμαστε σε θέση να στηρίξουμε τους δημότες μας είτε με δράσεις, συγγνώμη, και μέτρα ανακούφισης, είτε με έργα μεγάλης αναπτυξιακής δυναμικής, είτε με παρεμβάσεις για την βελτίωση της ποιότητας της ζωής τους. Δεν θα είναι εύκολη η επόμενη μέρα. Όμως όλοι μαζί μπορούμε να ξεπεράσουμε και αυτή την κρίση και να φτιάξουμε ξανά την καθημερινότητά μας ακόμα καλύτερη από πριν. Θα ήθελα να πω ξανά ένα ευχαριστώ σε όλους εσάς, τους άμεσους συνεργάτες, στην Πρόεδρο του Δημοτικού Συμβουλίου που πραγματικά κάνει παραπάνω πράγματα από αυτά που χρειάζεται πολλές φορές και παραπάνω από τα καθήκοντά της και στο νομικό πρόσωπο που είναι εκεί. Σε όλους τους αντιδημάρχους, τους προηγούμενους που πραγματικά με τιμήσατε και με την προσφορά σας και με τη συνεισφορά σας όλοι και εργαζόσασταν νυχθημερών και δίνετε ιδιαίτερη υπευθυνότητα. Σε όλους τους αντιδημάρχους αυτή τη στιγμή που αγωνίζεστε πραγματικά και θεωρώ όντως αυτό που λέω ότι εσείς είστε αυτοί, εμείς είμαστε αυτοί που θα βγάλουμε το κάρο από τη λάσπη. Έργο και ουκέτη μύθο, έλεγε ο Εσκύλος, και εμείς ασπαζόμαστε απόλυτα τα λόγια του πορευόμενοι με έργα. Πιστεύουμε ακράδαντα ότι με σκληρή δουλειά, στενή συνεργασία, συνεχή προσπάθεια και δυναμική διεκδίκηση θα καταφέρουμε γρήγορα να μετατρέψουμε το Δήμο μας σε πρότυπο αυτοδιοικητικής λειτουργίας και ανάπτυξης. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε τον Δήμαρχο. Όποιος επιθυμεί να ρωτήσει, να τοποθετηθεί ή οτιδήποτε άλλο, να μου πει Γιώργο Παναγόπουλε, μήπως θέλεις το λόγο. Όχι. Κάποιος άλλος. Όχι. Όποιος θέλει, τι λες. Ωραία, έχουμε καλυφθεί. Επομένως, δεν έχουμε παρά να λήξουμε την παρούσα συνεδρίαση στο σημείο αυτό και του χρόνου με υγεία.